Καλώς ήρθατε στο Lella's Handmade Artisan Shops. Σήμερα δεν θα σας δείξω συνταγή σαπουνιού, θα μιλήσουμε όμως για κάτι σχετικό και εξίσου ενδιαφέρον. Πώς να φτιάξουμε ένχυμα βοτάνων σε λάδι. Γιατί ενδιαφέρον για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να φτιάξουμε φυσικές χρωστικές για τα σαπούνια μας. Ο δεύτερος είναι γιατί τα ενχύματα βοτάνων σε λάδι μας δίνουν ένα θεραπευτικό σκεύασμα που μπορούμε να το ενσωματώσουμε σε αλυφές, σε λοσιόν, σε κοντίσιονερ, αλλά και να το βάλουμε έτσι όπως είναι κατευθείαν στο δέρμα μας. Οι χρήσεις και τα βότανα είναι αμέτρητα, αρκεί να έχει κάποιος το χρόνο και τη διάθεση να το ψάξει. Πριν σας δείξω τη διαδικασία, μερικές βασικές πληροφορίες. Αναλογίες υλικών, δηλαδή πόσα γραμμάρια βότανο βάζουμε σε πόσα γραμμάρια λάδι. Έχω διαβάσει για αναλογίες τύπου ένα μέρος βότανο σε 10 μέρη λάδι, μέχρι και αναλογίες όσο βότανο τόσο λάδι. Έχω ακούσει και το εξαιρετικό, βάζουμε όσο χωράει το βάζο, το στριμώχνουμε και το υπόλοιπο λάδι, όσο πάρει. Λοιπόν, μην αγχωθείτε γιατί δεν υπάρχει αυστηρός κανόνας. Στην πραγματικότητα, η διαφορά έγκυται στην περιεκτικότητα και έχει να κάνει με τη χρήση. Όσο περισσότερο λάδι βάλουμε, τόσο πιο αραιό από άποψη ενεργών ή τέλος πάντων θρεπτικών συστατικών θα είναι το ένχυμα. Οπότε, αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα φαρμακευτικό σκεύασμα, για παράδειγμα, για την επούλωση των εγκαυμάτων, τότε θα φτιάξουμε ένχυμα καλέντουλα σε ελαιόλαδο σε αναλογία 1:1. Ενώ αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα ελαφρύ ενυδατικό σκεύασμα για το πρόσωπο, τότε κάνουμε ένχυμα λεβάντας σε λάδι χοχόμπα σε αναλογία 1:10. Η πιο συνηθισμένη αναλογία είναι 1:4 ή 1:5. Στη δική μου περίπτωση, επειδή περισσότερο με ενδιαφέρει να πάρω το χρώμα και όχι τόσο τα θρεπτικά συστατικά, στη διαδικασία που θα σας δείξω στη συνέχεια θα κάνω 1:7. Φρέσκα ή αποξηραμένα. Εξαρτάται το βότανο. Πάντως τα φρέσκα έχουν ένα πολύ βασικό μειονέκτημα. Μουχλιάζουν εύκολα λόγω της υγρασίας που περιέχει το υλικό. Άρα, αν φτιάξετε ένχυμα με φρέσκο βότανο, φροντίστε να το χρησιμοποιήσετε άμεσα. Και εννοείται το φυλάτε στο ψυγείο. Πάντως, ό,τι και να διαλέξετε, πρέπει να ψιλοκόψετε το βότανο για να διευκολύνετε τη διαδικασία της ένχυσης. Αν το προμηθευτείτε σε σκόνη, ακόμα καλύτερα. Τι λάδι. Αυτό έχει να κάνει με την προτίμηση του καθενός, αλλά και με τη χρήση. Ως προς τη σαπωνοποιία, το ελαιόλαδο είναι το πιο συνηθισμένο, με δεύτερο το αμυγδαλέλαιο. Αν σας ενδιαφέρει να τα φτιάξετε για καλλυντική χρήση, ταιριάξτε το λάδι με τον τύπο του δέρματός σας. Για παράδειγμα, αν έχετε λιπαρό δέρμα, το ηλιέλαιο είναι μια καλή λύση γιατί είναι ένα ελαφρύ λάδι που γίνεται ανεκτό από ένα λιπαρό δέρμα. Γενικά προτιμήστε λάδια με μεγάλη διάρκεια ζωής. Αποθήκευση. Κρατήστε τα ενχύματά σας μακριά από τον ήλιο και τη ζέστη για να μην αλλοιωθούν. Αν έχετε χώρο για να τα φυλάτε στο ψυγείο, ακόμα καλύτερα. Είναι προτιμότερο να φτιάχνετε μικρές ποσότητες κάθε φορά, γιατί δεν κρατάει για πάντα το ένχυμα. Υπολογίστε τόσο χρόνο ζωής όσο το λάδι που χρησιμοποιήσατε. Μπορείτε να προσθέσετε βιταμίνη ε στα λάδια σας για να κρατήσουν περισσότερο. Αλλά ακόμα και έτσι, κανένα λάδι δεν κρατάει παραπάνω από 3 χρόνια. Φυσικά, αν αρχίσουν να μυρίζουν τα αγγισμένο λάδι, τα πετάτε. Ας δούμε τη διαδικασία. Τα υλικά που έχω επιλέξει είναι πάπρικα, κουρκουμάς, αλκάνα και σπιρουλίνα. Ο κουρκουμάς δίνει κίτρινο χρώμα στο σαπούνι και η σπιρουλίνα πράσινο. Η πάπρικα, ανάλογα με το πόσο βάλουμε στη σαπουνόμαζα, δίνει κίτρινο ή πορτοκαλί. Έτσι και η αλκάνα, που δίνει γκρι, μοβ ή μπλε χρώμα. Το σωστό είναι να ζυγίσουμε πρώτα το λάδι και μετά να ρίξουμε το βότανο. Εγώ βέβαια έκανα το ανάποδο και ταλαιπωρήθηκα λίγο, γιατί μου σβόλιασε. Τα βότανα σε σκόνη έχουν την τάση να κολλάνε στον πάτο του βάζου μόλις πέσει το λάδι. Θέλουν λοιπόν πολύ καλό ανακάτεμα, ώστε να πάει το λάδι παντού. Αφού σιγουρευτούμε ότι ανακατέψαμε καλά, καπακώνουμε το βάζο. Αν κάνουμε πολλά βότανα μαζί, γράφουμε στο καπάκι το όνομα, για να μην μπερδευτούμε. Καλό είναι, αν κάνουμε δοκιμές ή τα βότανά μας προορίζονται για διαφορετικές χρήσεις, να γράφουμε και την αναλογία στο καπάκι. Από εδώ και πέρα έχουμε τρεις τρόπους να κάνουμε την ένχυση. Η αργή μέθοδος, η παραδοσιακή και η γρήγορη. Για την πρώτη μέθοδο κρατάμε τα βάζα για 2-3 μήνες σε σκιερό μέρος, π.χ. ντουλάπι. Θυμόμαστε μέρα παραμέρα να ανακοινούμε το βάζο. Η δεύτερη μέθοδος θέλει 1 μήνα, κατά τον οποίο τοποθετούμε το βάζο σε ένα ηλιόλουστο σημείο. Πάλι πάμε κάθε τόσο και το ανακοινούμε.
Η τρίτη μέθοδος, που είναι και αυτή που θα σας δείξω, θέλει 2 με 6 ώρες στο μάτι της κουζίνας. Τοποθετούμε τα βάζα σε κατσαρόλα και τη γεμίζουμε νερό λίγο πιο κάτω από το καπάκι των βάζων. Ανάβουμε το μάτι σε χαμηλή φωτιά και τα αφήνουμε να κάνει τη δουλειά του. Στο μάτι που το έβαλα εγώ έχει 9 σκάλες. Πρώτα το έβαλα στο 3 να ζεσταθεί γρήγορα το νερό και μετά το κατέβασα στο 2. Το άφησα έτσι 2,5 ώρες και την τελευταία ώρα το κατέβασα στο 1. Ο στόχος είναι το νερό να είναι ζεστό, αλλά να μην βράσει ποτέ. Μια καλή θερμοκρασία για το νερό είναι μεταξύ 60 και 80 βαθμούς Κελσίου. Έχετε το νου σας, γιατί θα χρειαστεί κάποια στιγμή να προσθέσετε νερό. Φροντίστε να ρίξετε ζεστό νερό για να μην χάσει θερμοκρασία η κατσαρόλα. Αν είχα χρόνο, θα το άφηνα 4 ώρες, αλλά έπρεπε να φύγω, οπότε στις 3,5 ώρες έσβησα το μάτι. Όσο και να τα αφήσετε εσείς, φροντίστε την κατσαρόλα να την αφήσετε εκεί να κρυώσει μαζί με το μάτι και μετά να βγάλετε τα βάζα. Όταν είστε έτοιμοι να βγάλετε τα βάζα από το νερό, φροντίστε να μην τα ανακινήσετε. Μας βολεύει που έχουν κάτσει τα βότανα στον πάτο για το επόμενο στάδιο της διαδικασίας. Το επόμενο στάδιο λοιπόν είναι το ίδιο, ανεξάρτητα από τη μέθοδο έγχυσης που θα επιλέξετε. Και αυτό είναι το σούρωμα. Αν τα βότανά σας είναι σε κομματάκια, ένα απλό σουρωτήρι μας κάνει. Αλλιώς αν είναι σε σκόνη όπως εδώ, τότε χρησιμοποιήστε ένα παλιό καλσόν. Όσο πιο χοντρή ύφανση έχει το καλσόν, τόσο καλύτερα. Αν δεν έχετε χοντρό καλσόν, κόψτε κομμάτι από το πάνω μέρος του, που συνήθως είναι πιο πυκνή η ύφανσή του. Πιάστε το με ένα λαστιχάκι στο χείλος και προχωρήστε στο σούρωμα. Είναι αναμενόμενο να περάσει λίγο κατά κάθε στο τελικό δοχείο, αλλά δεν μας πειράζει γιατί είναι ελάχιστο. Διαλέξτε βάζα ή μπουκάλια που σας βολεύουν για την αποθήκευση και θυμηθείτε να βάλετε ετικέτες ώστε να ξέρετε ποιο είναι ποιο. Μια καλή ιδέα είναι να βρείτε σκούρα μπουκάλια και να φυλάτε τα εγχύματά σας στο ψυγείο. Σας αφήνω με μια χαριτωμένη φωτογραφία από τα καπάκια των βάζων μου μετά την έγχυση και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις συνταγές σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.